Ίσως έχετε ακούσει αρκετές φορές που λένε για το consolidation, την ενοποίηση δηλαδή του υλικού, του διαφημιστικού, το creative, τα adsets, τη στόχευση, όλα αυτά τα ενώνουμε σε μία καμπάνια, σε ένα adset, έτσι ώστε ο αλγόριθμος να μας δείξει. Αυτό δεν δουλεύει πάντα και δουλεύει πολύ λίγες φορές έτσι ακριβώς. Δηλαδή, μία καμπάνια, μία στόχευση και όλα μέσα χύμα, αυτό μόνο του πολύ σπάνια να δουλέψει. Εκτός και αν έχουμε κάτι πολύ επώνυμο ή κάποιο πάρα πολύ δυνατό προϊόν ή πάρα πολύ δυνατό offer που άλλος να τρέξει. Από εκεί και έπειτα, πάμε να δούμε ένα project μόδας με ρούχα, στο οποίο έχουμε φτάσει σε ένα σημείο και έχουμε καμπάνια αναπροϊόν, αγαπητοί μου. Δηλαδή, η κόκκινη μπλούζα έχει δική της καμπάνια. Η μαύρη μπλούζα, δική της καμπάνια. Το πράσινο φόρεμα, δική του καμπάνια. Πάμε να δούμε. Δείτε εδώ τώρα τι έχει γίνει το Νοέμβριο. Νοέμβριος του 2025, 2.300 έξοδα, 4 απόδοση, 9.300 καταγεγραμμένος τζίρος. Για να δούμε και το WordPress, το διαχειριστικό, τι λέει. Βλέπουμε και εδώ, το κάνω και ένα refresh. 9.100 ακαθάριστες, 9.600 συνολικές. Ωραία. Για το Νοέμβριο. Λοιπόν, πάμε ξανά στο Meta. Όπως βλέπετε εδώ, κάθε καμπάνια εδώ είναι ένα ξεχωριστό προϊόν. Ξεχωριστό, άλλο προϊόν, άλλο remarketing, άλλο προϊόν. Πάμε να μιλήσουμε γι' αυτό. Τα ρουχάδικα, αγαπητοί μου, βασίζονται πάρα πολύ στη σωστή προϊόντικη επιλογή. Θα πρέπει την κατάλληλη στιγμή, την κατάλληλη εποχικότητα να έχω επιλέξει το κατάλληλο σχέδιο. Αυτό ακριβώς είναι που έχει βοηθήσει και αυτό το project, και ενώ πέρσι με 800 ευρώ επένδυση είχε κάνει 2.000 ευρώ τζίρο τον Νοέμβριο, φέτος με 2.000 επένδυση έκανε 9.500 τζίρο. Μεγάλη διαφορά, μεγάλη αύξηση, και σε όλο αυτό δεν έπαιξε ρόλο μόνο η δομή που ήταν τώρα διαφορετική. Σε αυτή την περίπτωση εδώ έχει παίξει πολύ σημαντικό ρόλο η δομή. Σε κάθε project η δομή σου δεν έχει το ίδιο impact. Σε αυτό το project η δομή έπαιξε τεράστιο ρόλο για τον εξής λόγο. Η προηγούμενη προσέγγιση που είχε αυτό το project ήταν αυτό το κλασικό το consolidate. Κάποιες καμπάνιες που είχαν μέσα ένα ad set με broad στόχευση, πολλαπλά ads και βίντεο και banners και carousels και καταλόγους, δηλαδή πάνω κάτω από άψη περιεχομένου. Ίδιο είναι πέρσι με φέτος. Η διαφορά πέρσι με φέτος είναι το ότι το project συνέχισε social media παρουσία, το μαγαζί αυτό ανέβασε το brand του, ανέβασε εμπιστοσύνη, ανέβηκε γενικά, πήρε θέση στην αγορά, ας το πούμε, που λέμε, που γίνεται ο τρελός χαμός σε αυτά τα προϊόντα. Ήρθε εδώ η στρατηγική μας να το αγκαλιάσει όλο αυτό το πράγμα. Με ξεχωριστές καμπάνιες ανά προϊόν, όποιο προϊόν βλέπεις ότι πάει καλά, συνεχίζεις να επενδύεις πάνω του. Αν δεν βλέπεις ότι πάει καλά, κόβεις. Η μέθοδος για αυτά και το πώς το κάνεις είναι συγκεκριμένη, θα το πούμε ίσως σε ένα άλλο βίντεο, αλλά η ουσία εδώ που θέλω να κατανοήσετε είναι πως τα προϊόντα μόδας και ειδικά τα ρουχάδικα θέλουν και έντοιμα στα Meta Ads ανά προϊόν, να δεις τι σου πάει προς ποια κατεύθυνση, και πολύ προσοχή στην εποχικότητα. Να είμαστε σίγουροι ότι δείχνουμε το κατάλληλο προϊόν αυτή τη στιγμή. Αν σας αρέσουν και σας ενδιαφέρουν αυτά, κάντε με ένα follow. Είμαι ο Άγγελος και μιλάω για διαφημίσεις, performance marketing, AI και διάφορα τέτοια. Να είστε καλά. Γεια σας.